Hello guys, ZoBGR εδώ με ένα άλλο super τέλειο βίντεο, παιδιά. Σήμερα θα κάνουμε το Super Gamer Challenge. Είναι ένα challenge στο οποίο εγώ έφυγα και νομίζω ότι είναι καλό. Και το έκανα κυρίως επειδή η Ender Woman είπε ότι δεν είμαι και τόσο gamer και ότι είναι καλύτερη από το Fortnite. Αλλά εντάξει, θα δούμε σήμερα. Για να αρχίσουμε το gaming. Και έχει κάτι εδώ και παράξενα, είναι τα μόνα παιχνίδια που μπορούσα να προλάβω, δεν υπάρχουν άλλα παιχνίδια. Παράξενα, δεν ξέρω. Για να δούμε. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να καλωσορίσω τον Villager GR και τον Wither GR στην νέα οικογένεια των Έλληνων. Τον YouTuber, ξέρετε, που παίζουν πολλά πράγματα όπως το και άλλα. Έχουν κάνει κάτι ωραία βίντεο, να πάτε να τα δείτε. Δεν είναι τόσο αστείο όσο είμαι εγώ. Αλλά okay, όλοι μαθαίνουμε αρκετά. Δεν είναι κάτι κακό, μην τους στείλετε hate. Εντάξει. Δεν ξέρω, όλο αυτό το brief με την Ender Woman GR με έχει συναχωρήσει. Κάτι έχει πάθει και με τον Enderman GR, να τον χώρισαν. Δεν πάτε και τους πυροτέχανε, αλλά εντάξει, όλοι το ξέραν. Τώρα κάτι έχω ακούσει την Ender Woman GR, κάτι κάνει με το Creeper GR. Είναι λίγο πουτάνες εδώ μέσα. Κανένας δεν καταλαβαίνει την ευθυνή θυσία. Ο Enderman GR γι' αυτό δεν έκανε το σκληρό βίντεο. Και τώρα άρχισε να ξανακάνει. Αλλά θα πω μόνο ότι η Ender Woman που κλέβει βίντεο, κάνει μαλακίες, κλέβει λεφτά από την τράπεζα των GR και δεν ξέρω, κάπως αν της βάλει λουρί κάτι. Δεν έχει παρατραβήξει αυτό το πράγμα, δεν θέλω να αρχίσω δράμα, αλλά πρέπει να αρχίσει λίγο δράμα. Φάση... θα δείτε, θα κάνει κι άλλα βίντεο και θα την γράφει εμένα, τον Creeper. Το Creeper δεν έχει κάνει κάτι, απλά και τώρα τα έχουνε και ξέρεις, θα το κάνει, manipulate, θα το πει, μου βγάζει τόσο βίντεο, κάτσε να βγάλω από βίντεο, κάνε μου edit εκείνο, κάνε μου δώσει αυτή την ιδέα το άλλο. Ποιος νοιάζεται. Εγώ τώρα κάνω το Super Gaming Challenge, παιδιά, κάντε like, subscribe για το επόμενο challenge, ένα ακόμα καλύτερο. Είναι τώρα που εδώ ένα game και ένα άλλο puzzle που γίνει. Είναι λίγο GR, τι θα μπορούσε να καταφέρει ποτέ αυτό. Ο Wither GR μου φαίνεται ότι είχε καλές προοπτικές. Αλλά δεν ξέρω. Κάπου εδώ, παιδιά, τελειώνει το challenge. Είναι λίγο βαριστό.